Γεια σας. Θα πούμε μερικά πράγματα για τα φυσίγγια και τις τουφεκές. Είτε αυτές είναι κοντινές, είτε αυτές είναι μακρινές. Υπάρχουν αρκετά ερωτήματα, τα έχουμε μαζέψει με τον καιρό και φτιάξαμε αυτό το βίντεο εδώ για να απαντήσουμε σε μερικά από αυτά. Άλλωστε οι συζητήσεις για τα φυσίγγια και τις βολές δεν τελειώνουν ποτέ. Η πραγματικότητα είναι ότι οι περισσότεροι κυνηγοί θυμούνται μετά από κάθε κυνηγητική έξοδο τη μακρινή τουφεκιά. Θα το έχετε προσέξει σε συζητήσεις κυρίως που μπορεί να έχουν ρίξει 30 ή 40 ή και περισσότερα φυσίγγια, σε κυνήγια βέβαια που προσφέρονται έτσι όπως η τσίχλα, και εκείνοι έχουν συγκρατήσει, θυμούνται και εξιστορούν την πιο μακρινή τουφεκιά που έχουν ρίξει. Τη μία και μοναδική, έτσι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Βέβαια στο κυνήγι δεν ισχύει αυτό, γιατί όσες ανάγκες προκύπτουν για τις κοντινές βολές, άλλες τόσες ανάγκες προκύπτουν και για τις μακρινές βολές. Αυτό που θα πρέπει να πούμε, και είναι προς τιμήν των κατασκευαστών όπλων, είναι ότι στα χρόνια σεβάστηκαν το ότι τα λιόκανα όπλα κατασκευάζονται για να ρίχνουν σε συγκεκριμένες αποστάσεις. Αυτές είναι των 36, θέλετε 40 μέτρων. Αυτές είναι. Ωστόσο βέβαια η τεχνολογία και όσο μπαίνει στη ζωή μας αλλάζει τα δεδομένα. Από εκεί και πέρα βέβαια αν κάποιος θέλει να ξεπεράσει την απόσταση των 40 μέτρων και να ρίξει μακρύτερα, βεβαίως και μπορεί να το κάνει με ένα μονόβολο ή και με δράμια. Στο μονόβολο ενδεχομένως να έχει περισσότερες πιθανότητες να κρατήσει ένα θύραμα μεγάλο. Με τα δράμια η κατανομή μετά τα 50 μέτρα δεν θα είναι τέτοια που θα μπορέσει, ας πούμε, θα έχει πολύ μεγάλο παράγοντα τύχης μέσα για να καταφέρει να κρατήσει ένα θύραμα. Έγινε βέβαια στον κάθε κυνηγό. Το κατά πόσο θα σηκώσει το όπλο από μία απόσταση και μετά, συνήθως οι έμπειροι κυνηγοί, οι τουφεκές τους είναι από τα 20 μέχρι τα 30 μέτρα. Κάποιοι δεν σηκώνουν το όπλο πάνω από εκεί. Βέβαια υπάρχουν και εκείνοι που ψάχνουν να βρουν τη μακρύτερη τουφεκιά γιατί θεωρούν ότι αυτή είναι η λύση. Ας ξεκαθαρίσουμε λοιπόν κάποια πράγματα σε ό,τι έχει να κάνει και με τις κοντινές βολές και με τις μακρινές βολές, αλλά και το τι μπήκε πλέον στη ζωή μας και τι αλλάζει, σε ό,τι έχει να κάνει με τα βλητικά δεδομένα. Η μακρινή βολή, όπως είπα και προηγουμένως, για τους περισσότερους, για κάποιους κυνηγούς, για να μην πω για τους περισσότερους, είναι το ζητούμενο. Για να έχουμε μια μακρινή βολή, ποιος συνδυασμός πραγμάτων πρέπει να υπάρχει και τι συντελεί στο να μειωθεί η μακρινή βολή. Το ένα λοιπόν είναι τα σκάγια, η σφαιρικότητα των σκαγιών. Σκάγια βγάζουν πολύ. Όλα τα φυσίγγια άλλωστε μέσα σκάγια έχουν. Η σφαιρικότητα και η σκληρότητα του σκαγιού είναι αυτό που του δίνει τη δυνατότητα να πάει πιο μακριά ή πιο κοντά. Είναι, όπως λέγαμε παλαιότερα στα βίντεο, σκληρά, ημίσκληρα και μαλακά σκάγια, επιχαλκωμένα ή επινικελωμένα, δηλαδή να έχουν στην επιφάνειά τους χαλκό ή χαλκό και νικέλιο. Όσο πιο σφαιρικό είναι το σκάγιο και δεν αλλοιώνεται η σφαιρική μορφή του, τόσο μακρύτερα ταξιδεύει. Βέβαια, τα πιο χοντρά σκάγια είναι λογικό ότι ταξιδεύουν πάντα μακρύτερα. Ένα άλλο είναι η διαμόρφωση της κάνης στο εσωτερικό της. Κατά πόσο βοηθάει η εσωτερική διαμόρφωση της κάνης τα σκάγια να βγουν με τις μικρότερες απώλειες και στις τριβές των τοιχωμάτων, αλλά και στα σημεία που αλλάζει η στένωση, όπως είναι ο κόνος, όπως είναι το τσοκ. Εκεί τα σκάγια δέχονται μία πίεση. Το ίδιο το φυσίγγι. Το τι βίσμα έχει μέσα, γιατί και αυτό λειτουργεί ως αμορτισέρ. Από μόνο του το βίσμα είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο που αν το αναλύσουμε θα διαπιστώσετε ότι πραγματικά ένα καλό βίσμα που λειτουργεί ως αμορτισέρ, γιατί ένας από τους ρόλους του είναι και αυτός, είναι σε θέση να μαζέψει έτσι ώστε να προστατεύσει την πίεση που δέχονται τα πίσω σκάγια που κάθονται μέσα σε αυτό. Είναι ένας από τους ρόλους του. Ένας άλλος παράγοντας είναι το ποσοστό υγρασίας. Όσο μεγαλύτερο είναι το ποσοστό υγρασίας, τόσο πυκνότερη είναι η ατμόσφαιρα, τόσο πιο κοντά πηγαίνουν τα σκάγια. Μειώνεται και η ταχύτητά τους γιατί αυξάνει τη τριβή τους στην ατμόσφαιρα. Ένα άλλο είναι το υψόμετρο που βρισκόμαστε. Και αυτό είναι σημαντικό. Όσο ανεβαίνουμε, μειώνεται η πυκνότητα της ατμόσφαιρας. Γι' αυτό βλέπετε ότι αν θα χρησιμοποιήσετε διασποράς φυσίγγια σε μεγάλα υψόμετρα, 1200, 1300, από τα 1000 μέτρα και πάνω τέλος πάντων, βλέπετε ότι οι τουφεκές είναι πιο συγκεντρωμένες. Συγκριτικά με αν θα ρίξουμε το ίδιο φυσίγγι στο επίπεδο της θάλασσας. Η πυκνότητα της ατμόσφαιρας είναι μικρότερη,
Άρα τα σκάγια δεν ανοίγουν τόσο πολύ, δεν βρίσκουν τόσο μεγάλη αντίσταση. Γιατί κατά βάση η διασπορά των σκαγιών γίνεται με την τριβή τους, δημιουργείται από την τριβή τους στην ατμόσφαιρα. Όσα δεν είναι σφαιρικά φεύγουν, χάνονται. Εκείνα που είναι σφαιρικά μας δίνουν αυτό που βλέπουμε ως αποτέλεσμα και το ονομάζουμε κατανομή, διασπορά, όπως το ονομάζουμε. Αυτοί είναι οι βασικοί παράγοντες. Εδώ είδατε ότι δεν ανέφερα καθόλου το μήκος της κάνης. Το έχουμε πει, το έχουμε ξαναπεί και το λέμε για άλλη μια φορά ότι το μήκος της κάνης δεν συντελεί στο κατά πόσο θα στείλει μακρύτερα ή πιο κοντά τα σκάγια. Ναι, μεν η κάνη έχει το δικό της ρόλο. Αν κυνηγάμε σε πυκνό, θα επιλέξουμε μια κοντή κάνη για να μπορούμε να χειριστούμε πιο εύκολα το όπλο. Εάν θα κυνηγήσουμε σε καρτέρι, μια μακριά κάνη θα μας δώσει καλύτερη ευθυγράμμιση με το στόχο. Στις βολές, στις τραβέρσες δεξιές, αριστερές, η μακριά κάνη θα μας βοηθήσει να μην σταματήσουμε το όπλο στην κίνηση, γιατί και αυτό είναι ένα λάθος που κάνουν αρκετοί. Δηλαδή, τη στιγμή που δίνει ο εγκέφαλος την εντολή να τραβήξουμε τη σκανδάλη, κάποιοι κυνηγοί σταματάνε. Εκεί σου λέει τι έγινε, γιατί δεν πήρα το θύραμα. Γιατί έχει μείνει πάρα πολύ πίσω, τόσο απλά. Η κίνηση δεν σταματάει ακόμα και το τραβάμε τη σκανδάλη. Και αυτό είναι και ένας πολύ καλός τρόπος προπόνησης, αν θέλετε, στις τραβέρσες του φεκές. Δηλαδή, ακόμα και στο σπίτι μπορούμε να το κάνουμε. Βάζοντας ένα snap cap μέσα, ένα δοκιμαστικό φυσική, μπορούμε να τραβάμε τη σκανδάλη και να συνεχίζουμε την κίνηση. Είναι αυτό που λέμε το μεγάλο μπα, έτσι λέγεται. Είναι ένας τρόπος προπόνησης για να μην σταματάμε την κίνηση του όπλου. Από εκεί και πέρα, σε ό,τι έχει να κάνει με τις κοντινές βολές, οι λύσεις είναι τα φυσίγγια διασποράς, είναι τα φυσίγγια με μάλινη τάπα. Βέβαια, εδώ τα πράγματα δεν είναι τόσο ξεκάθαρα, γιατί όταν λέμε φυσίγγια διασποράς, λέμε ότι θέλουμε ένα φυσίγγι κοντά να ανοίγει. Τώρα, το κοντά και το ανοίγει είναι πολύ σχετικά και ο καθένας τα ερμηνεύει όπως νομίζει. Το ίδιο ισχύει και για τις μάλινες τάπες. Ζητάμε από τη μάλινη τάπα να έχει μια ενδιάμεση, ας πούμε, κατανομή, διασπορά, συγκριτικά με το κοινό, το κανονικό φυσίγγι, με το κιάθιο και το διασποράς. Ζητάμε να έχει κάτι το ενδιάμεσο, δεν είναι απόλυτο να τα βρούμε στα φυσίγγια με μάλινη τάπα. Πρόσφατα στη ζωή μας μπήκανε και άλλα σκάγια, τα μη τοξικά, και δυστυχώς προς τα εκεί πορεύεται η παγκόσμια αγορά. Γενικότερα θα υπάρξει κατάργηση του μολύβδου και μες στη γενικότερη απαγόρευση είναι και τα σκάγια που χρησιμοποιούμε. Προς τα εκεί οδεύομαι. Το σε πόσα χρόνια θα ισχύει αυτό, κανείς δεν μπορεί να το γνωρίζει, αλλά δεν είναι και μεγάλο το χρονικό διάστημα που θα φτάσουμε εκεί. Δηλαδή θα απαγορευτούν τελείως τα μολύβδινα σκάγια. Ήδη στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχουν εξελίξεις, οδεύουν προς τα εκεί, και λέω και πάλι ότι δεν έχει να κάνει μόνο με τα σκάγια, έχει να κάνει γενικότερα με το μόλιβδο. Μπαίνουν λοιπόν νέα δεδομένα σε ό,τι έχει να κάνει με τα βλητικά αποτελέσματα. Τα τσάλινα σκάγια έχουν πολύ φτωχότερα αποτελέσματα βλητικά συγκριτικά με το μόλιβδο, γιατί ο χάλιβας έχει χαμηλότερο ειδικό βάρος από το μολύβι. Θα πρέπει λοιπόν να μπούμε στη λογική ότι οι τουφεκές μας δεν θα φτάνουν στις αποστάσεις που φτάνουν με τα μολύβδινα. Θα πρέπει να αναθεωρήσουμε κάποια πράγματα. Έχουμε πει έτσι σαν πρακτικά, ας πούμε, για να μπορούμε να έχουμε τις βολές που μας δίνανε τα μολύβδινα σκάγια. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα τσάλινα θα πρέπει να χρησιμοποιούμε 2 νούμερα κάτω. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αν κυνηγάμε τσίχλες, ξέρω εγώ, με 9 νούμερο, θα πρέπει να πάμε στο 7 με ατσάλινα για να έχουμε τις αποστάσεις και τα αποτελέσματα που θέλουμε, με βάση αυτό που είχαμε συνηθίσει να του φεκάμε, έτσι. Σε διαφορετική περίπτωση θα πρέπει να προσγειωθούμε στο ότι τα τσάλινα σκάγια δεν δίνουν αυτές τις βλητικές αποστάσεις που δίναν τα μολύβδινα. Βέβαια έχουν μπει και άλλα σκάγια στη ζωή μας, μεταξύ αυτών και τα σκάγια από τουμστένιο, το βολφράμιο δηλαδή. Εδώ τα πράγματα αλλάζουν. Εδώ κερδίζουμε αποστάσεις. Βέβαια το κατά πόσο ο καθένας θα τα επιλέξει για να προσθέσει αποστάσεις και πάλι είναι ένα προσωπικό θέμα για τον καθένα, γιατί η αρχή της λογικής λέει ότι δεν περισσεύει το θύραμα για να κάνουμε δοκιμές, άρα δεν πρέπει να του φεκάμε σε αποστάσεις πάνω από αυτές που έχουν προβλεφθεί για τα όπλα μας. Ωστόσο με το βολφράμιο, με τα σκάγια βολφραμίου, πραγματικά αλλάζουν τα δεδομένα και μας δίνουν τη δυνατότητα να του φεκίσουμε μακρύτερα. Αυτό από μόνο του δεν λέει κάτι, γιατί θα πρέπει πάλι ο κυνηγός να προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα σε ό,τι έχει να κάνει με τις προσκοπεύσεις και πολλά άλλα πράγματα. Και πάλι λέω ότι είναι θέμα επιλογής. Ωστόσο,
τι κερδίζουμε από αυτά τα σκάγια του βολφραμίου. Επειδή έχουν μεγαλύτερο ειδικό βάρος από το μόλιβδο, είναι κατά 7 γραμμάρια στο τετραγωνικό πιο βαριά τα σκάγια από βολφράμιο. Αυτό σημαίνει ότι ταξιδεύουν μακρύτερα, ότι έχουν μεγαλύτερη πυκνότητα. Βέβαια, τα σκάγια αυτά δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε παλαιά όπλα, αυτά που είχαν δοκιμαστεί στα 1200 μπαρ. Τα όπλα που πρέπει να χρησιμοποιήσουμε για να ρίξουμε σκάγια από βολφράμιο πρέπει να έχουν σφραγίδα καταλληλότητας για τσάλινα σκάγια και να είναι δοκιμασμένα στα 1370 ή στα 1320, αν θέλετε, για τους βέλγους πιέσεις εννοώ. Αυτές είναι οι προϋποθέσεις για να ρίξουμε σκάγια από βολφράμιο. Ταξιδεύουν μακρύτερα, δίνουν πυκνότερες κατανομές, είναι η λύση για τις μακρινές τουφεκές σε όσους τις αναζητούν και όσοι έχουν τη φιλοσοφία αυτή, γιατί μια μεγάλη μερίδα κυνήγων αυτό θα το κρίνει αρνητικά. Το ότι αυξήθηκε το βλητικό, ας πούμε, αυξήθηκε η απόσταση, ωφέλιμη που μπορούμε να τουφεκίσουμε και δεν έχουν καθόλου άδικο βέβαια έτσι, γιατί σεβαστές όλες οι απόψεις. Μας δίνουν λοιπόν μακρύτερες αποστάσεις, βέβαια θα είναι πάρα πολύ ακριβά έτσι. Ένα φυσίγγι, όχι ένα κουτί, ένα φυσίγγι με σκάγια βολφραμίου στοιχίζει όσο 4 λίτρα βενζίνη περίπου. Δεν προσφέρεται δηλαδή ούτε για το κυνήγι της τσίχλας και όσοι θα το επιλέξουν θα πρέπει να το σκεφτούν πάρα πολύ, γιατί κάνει 7 με 8 ευρώ το ένα φυσίγγι έτσι, αυτή τη στιγμή, σαν τιμή λιανική στην αγορά. Δίνουν μακρύτερες αποστάσεις, αλλά λέω και πάλι ότι θα πρέπει να προσαρμόσουμε τις προσκοπεύσιμες αποστάσεις αυτές και προς Θεού δεν προσφέρονται για δοκιμές. Τα θυράματα δεν προσφέρονται για δοκιμές. Όποιος θέλει να κάνει δοκιμές για να δει τι μπορούν να κάνουν αυτά τα σκάγια και έχει την οικονομική δυνατότητα να πληρώσει τα φυσίγγια αυτά για να κάνει δοκιμές, θα τα κάνει σε πίνακες και σε χαρτί και όχι σε θυράματα, γιατί τα θυράματα δεν προσφέρονται για δοκιμές ούτε περισσεύουν. Νέα δεδομένα λοιπόν βλητικά σε ό,τι έχει να κάνει τα νέα υλικά που μπήκαν στη ζωή μας. Το ευχάριστο, λέω και πάλι, είναι ότι έχουν σεβαστεί οι κατασκευαστές κυρίως των όπλων και αρκετοί των φυσιγγίων το ότι θα πρέπει αυτά να λειτουργούν όπως τα ξέρουμε, για να υπάρχει πάντα η αντιστοιχεία του 60-40 ή ακόμα και 70-30 υπέρ του θυράματος, να διαφύγει το θύραμα. Είναι πολύ σημαντικό ότι το έχουν σεβαστεί αυτό όλοι. Βέβαια, ο ανταγωνισμός είναι αυτός που βάζει τις εταιρείες πολλές φορές να μας προβάλλουν φυσίγγια που μπορούν να καταβάλουν θυράματα σε πολύ μεγάλες αποστάσεις. Σαφώς υπάρχουν κάποιοι που το κατακρίνουν αυτό, μεταξύ αυτών και εγώ. Ωστόσο, θα πρέπει να παραδεχτούμε ότι η τεχνολογία φέρνει νέα προϊόντα, όπως ανέλησα τώρα για τα σκάγια από βολφράμιο, που πραγματικά μπορούν να ρίξουν σε πιο μακρινές αποστάσεις. Βέβαια, πρέπει να κοιτάμε και την πρακτική πλευρά του πράγματος. Ναι, μεν έχω μια μακρινή τουφεκιά, αλλά χάνω στις κοντινές. Αν έχω κάτι που είναι καλό στις κοντινές, χάνω στις μακρινές. Αυτό το έχουμε πάντα στο μυαλό μας, έτσι. Γι' αυτό και τα όπλα πλέον, τα περισσότερα όπλα προσφέρονται με τσοκ, που μπορεί κανείς ανάλογα την περίπτωση στο βουνό να επιλέξει ποιο τσοκ θα χρησιμοποιήσει για να έχει τον κύκλο που θέλει στην απόσταση που θέλει. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα υπόλοιπα σκάγια και αυτά που έχουν μπει, ας πούμε, ως μη τοξικά στη ζωή μας, και αυτά είναι πάρα πολύ ακριβά. Δυστυχώς τα υλικά αυτά που χρησιμοποιούνται είναι ακριβά και θα παραμείνουν οι τιμές υψηλές και σε αυτά τα φυσίγγια. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα μη τοξικά σκάγια, αυτό που θα μπει έντονα στη ζωή μας και λόγω κόστους και να μπορεί κανείς να ρίξει περισσότερα φυσίγγια, κυρίως σε κυνήγια που στην Ελλάδα, όπως τη Τσίχλας ας πούμε, που κάποιος θα ρίξει αρκετά φυσίγγια, εκεί δεν μπορεί να πάρει τα φυσίγγια που λέμε από βολφράμιο, τάγκστεν δηλαδή ή βισμούθιο, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει τέτοια φυσίγγια γιατί είναι πανάκριβα. Αναγκαστικά λοιπόν, εάν και εφόσον υπάρξει απαγόρευση του μολύβδου, θα πάμε στα τσάλινα σκάγια, που είναι πιο προσιτά οικονομικά. Εκεί τα δεδομένα δυστυχώς μειώνουν τις αποστάσεις συγκριτικά με τα μολύβδινα. Πραγματικά, επειδή έτυχε να δοκιμάσω τσάλινα σκάγια σε συνθήκες κυνηγίου, διαπίστωσα το πρόβλημα που υπάρχει και δεν έχει να κάνει τόσο με το βλητικό αποτέλεσμα των σκαγιών. Αυτό είναι δεδομένο, γιατί αυτό μπορεί να κάνουν. Έχει να κάνει με το ότι θα πρέπει εμείς
θα χρειαστούμε ένα χρόνο ο καθένας ανάλογα για να προσαρμοστούμε στα νέα δεδομένα. Και αυτό δεν είναι εύκολο. Κυρίως για εκείνους που κυνηγάνε πολλά χρόνια και έχουν συνηθίσει να σηκώνουν ή να μην σηκώνουν το όπλο τους σε κάποιες αποστάσεις, σε ό,τι έχει να κάνει τα τσάλινα σκάγια, θα πρέπει να τα αναθεωρήσουμε αυτά και να πάμε προς το πιο κοντινό. Αυτή είναι η πραγματικότητα, γιατί ναι, μεν κατεβαίνοντας δύο νούμερα σκάγια μπορεί να έχεις περίπου τα ίδια βελτικά αποτελέσματα, αλλά κάποιος που κυνηγούσε με 8 τσίχλες δεν θα πάει με 6 τσίχλες. Δηλαδή είναι αρκετά πράγματα που πρέπει να βάλουμε κάτω και να συζητήσουμε. Αυτά σε ό,τι έχει να κάνει με τις μακρινές, κοντινές βολές και τα νέα δεδομένα που μπήκαν στη ζωή μας και πολύ σύντομα θα βρεθούμε αντιμέτωποι με αυτά, με τα νέα υλικά που μπήκαν. Η βλητική είναι επιστήμη, τα πράγματα εξελίσσουν, αλλάζουν. Το αν εμάς μας αρέσει αυτό ή όχι δεν έχει σημασία. Από τη δική μας πλευρά πρέπει να ενημερώνουμε τον κόσμο. Δεν έχει να κάνει τόσο με τι προτιμούμε εμείς ή τι δεν προτιμούμε ή τι προτείνουμε ή τι δεν προτείνουμε. Αυτό που η δική μας η δουλειά σκοπό έχει να αναλύει τα νέα δεδομένα, στο σημείο που μπορούμε βέβαια, και από εκεί και πέρα ο καθένας να κάνει τις επιλογές του.